Πάμε τώρα στην Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης, 88η Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης, αντίστροφη μέτρηση. Στις 7 του μήνα έχουμε τα εγγένεια από τον Έλληνα Πρωθυπουργό. Ήδη υπάρχει μια παρέλαση πολιτικών της κυβέρνησης υπουργών στην Διεθνή Έκθεση και στην Βόρεια Ελλάδα συνολικά, με αποκορύφωμα τα εγγένεια που θα πραγματοποιήσει το ερχόμενο Σαββατοκύριακο ο Κυριάκος Μητσοτάκης. Θα συνδεθούμε με τη Θεσσαλονίκη, εκεί βρίσκεται ο Μιχάλης Αγραφιώτης, για να μας δώσει τις τελευταίες λεπτομέρειες. Μιχάλη. Καλησπέρα Κώστα από τη Θεσσαλονίκη, όπου βράζει αυτή τη στιγμή από επισκέψεις υπουργών, από γεγονότα τα οποία εκτιλίζονται. Με το αποκορύφωμα το βράδυ του Σαββάτου, σε 7.30 ώρα είναι το αποκορύφωμα της ομιλίας του Πρωθυπουργού στο Βελίδιο και 12 η ώρα την Κυριακή τη συνέντευξη τύπου στο Βελίδιο, πάλι στον ίδιο χώρο. Όμως έχουμε πάρα πολλές εξελίξεις. Μία μεγάλη εξέλιξη είναι, είδα το πρωί τον Κωστή Χατζηδάκη στο κέντρο της Θεσσαλονίκης και μου είπε ουσιαστικά ότι ένα από τα μέτρα που θα εξαγγείλει η κυβέρνηση στα πλαίσια της ΔΕΘ θα είναι και η κατάργηση τελείως του τέλους επιδεύματος. Αυτό προσπαθούμε να κάνουμε, μου είπε. Μια εξέλιξη η οποία θα ανακουφίσει πολλούς επαγγελματίες. Αυτό είναι μια μεγάλη αλήθεια. Κάτι άλλο που μου είπε ήταν ότι θα κοιτάξουμε να αλλάξουμε τη στεγαστική πολιτική για να πέσουν οι τιμές των ενοικίων, κάτι το οποίο το συζητήσαμε και μαζί πολλές φορές και κατατρώει πολύ τους κατοίκους αυτής της χώρας. Το θέμα της στεγαστικής πολιτικής είναι ότι θα δώσουν κίνητρα για αυτούς που έχουν κλειστά διαμερίσματα να νοικιαστούν αυτά τα διαμερίσματα, απαλλάσσοντάς τους για 3 χρόνια από το φόρο. Ένα πάρα πολύ σημαντικό δεδομένο το οποίο αλλάζει κατεξοχήν τη στεγαστική πολιτική στην Ελλάδα, γιατί μέχρι στιγμή ξέρουμε ότι υπάρχει πρόβλημα και με το Airbnb, αλλά και γενικότερα με τις αποφάσεις της κυβέρνησης σε σχέση με τα ενίκια. Πράγματι, αν μπουν και άλλα σπίτια, αν μπουν και άλλες κατοικίες στην αγορά, προφανώς θα επηρεάσουν προς τα κάτω τις τιμές. Είναι αλήθεια ότι έχουν φτάσει εξωπραγματικές τιμές πλέον τα ενίκια, ειδικά Αθήνα και Θεσσαλονίκη, σε πολύ υψηλές τιμές, κάτι το οποίο η κυβέρνηση το έχει επιάλτη και θέλει να μειώσει κάπως τις τιμές αυτές και να είναι σε φυσιολογικές συνθήκες πλέον οι τιμές. Βέβαια, στο θέμα της πώλησης έγινε το θέμα που είπαμε και στα δελτία και όλα, στο θέμα της Golden Visa που καταργήθηκε. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Μάλλον ανέβηκε το κριτήριο. Πήγε στις 800.000. Ναι. Ναι, κάτι το οποίο είναι απογορευτικό τώρα για τα σπίτια, ειδικά στην Ελλάδα. Δεν μπορεί να βρει τόσο ψηλά και να πάρει κάποιο την υπηκότητα. Όμως σε κάθε περίπτωση είναι μια ανακούφιση αυτό το πράγμα. Πιστεύω και για τα ενίκια, γιατί εκείνοι το ζόρι είναι δηλαδή οι φοιτητές. Είναι η φοιτητική στέγη. Είναι η στέγη των νέων ζευγαριών, της νέας οικογένειας. Δεν μπορεί να είναι 500, 600 και 700 ευρώ ενίκιο για αυτούς τους ανθρώπους. Πρέπει να είναι πιο ομαλά τα πράγματα. Στο θέμα της ακρίβειας, ρώτησε τον κύριο Χατζηδάκη τι θα πρόκειται να γίνει. Λέει ότι δεν είναι σε εμάς, δεν είναι η αρμοδιότητα στο Υπουργείο Οικονομικών. Από την πλευρά μας όμως θα προσπαθήσουμε να κάνουμε τα πάντα ώστε να μην κατεβάσουμε το ΦΠΑ. Είναι πολύ σημαντικό αυτό που είπε. Δηλαδή δεν μπορούμε να κατεβάσουμε το ΦΠΑ γιατί θα ανατραπούν οι στόχοι που έχουμε θέσει για το φετινό προϋπολογισμό. Αλλά θα προσπαθήσουμε να κάνουμε τέτοια οικονομική πολιτική ώστε να βοηθήσουμε τους επιχειρηματίες να βοηθηθούν ώστε να μειώσουν τις τιμές. Και αυτό είναι, όχι, μπορεί να μην είναι και το ΦΠΑ, είναι και το ειδικό τέλος, ειδικός φόρος στα καύσιμα, που είναι πάρα πολύ βαρύς, έχει αρχίσει να πέφτει λίγο η βενζίνη τις τελευταίες μέρες και ελπίζουμε ότι θα μπορέσουμε να κατεβάσουμε αυτό το φόρο, να μην τουλάχιστον χαλαρώσουν οι στόχοι. Αν και σε πολλές περιπτώσεις πρέπει να πούμε ότι είμαστε εκτός στόχων αυτή τη στιγμή και ίσως χρειαστεί κάποια αναδιάρθρωση ο προϋπολογισμός, αν και τα έσοδα από τα καύσιμα είναι πολλά. Εκεί δεν υπάρχει πρόβλημα, δηλαδή παίρνουν από τα καύσιμα η κυβέρνηση, μπορεί να έχει πέσει η καταναλωτική δυναμική των Ελλήνων, αλλά υπάρχει κάποιο όφελος από το κόστος των καυσίμων. Αυτό είναι μια μεγάλη αλήθεια. Την κρίση Κύπρου που έχουμε στεγαστικά, το στεγαστικό τομέα, η ακρίβεια, αλλά βέβαια και ο φόρος επιδεύματος για απάλυνση των επαγγελματιών είναι 3 από τα βασικά που θα εξαγγείλει ο Κυριάκος Μητσοτάκης στην ομιλία του στη ΔΕΘ μεθαύριο για αυτό το ζήτημα. Είναι θέματα τα οποία αγγίζουν την κοινωνία. Πρέπει να γίνουν και άλλα βέβαια. Για την εξάλληψη της διαφθοράς θα υπάρχει ένα θέμα. Για να ανεβεί στην Ευρωπαϊκή Ένωση την κατάταξη η Ελλάδα, γιατί είναι πολύ πεσμένη τον τελευταίο καιρό. Θα γίνουν βέβαια να πούμε και τα άλλα νέα που έχουμε. Ότι ο Τζιτζικός, ο Φόσφορος Τζιτζικός, σας ανέλαβε το χαρτοφυλάκιο μεταφορών
στην Ευρωπαϊκή Ένωση, κάτι το οποίο θα είναι δύσκολο χαρτοφυλάκιο, διότι εκκρεμεί η υπόθεση των Ντεμπόν και πρέπει να γίνουν κάποιες, κάποιοι να αλλάξουν κάποια πράγματα σε αυτόν τον τομέα. Και κάτι άλλο, ουσιαστικά η διάδοχος από όσο διζικόστα στην περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας θα είναι η κυρία Αθηνά Αϊδόνη, μια κοπέλα Αϊδονή μάλλον, συγγνώμη για την παράληψη, είναι περιφερειακή σύμβουλος και θεωρείται ένα από τα πρόσωπα κλειδιά, στενά πρόσωπα του πόσο λειτουργικότητα. Αυτές είναι οι εξελίξεις. Βέβαια θα έχουμε και ευκαιρία να δούμε και τα προβλήματα της Δυτικής Μακεδονίας στην έκθεση. Μας στάλει ήδη πρόσκληση από τον Περιφερειάρχη της Δυτικής Μακεδονίας, Γιώργο Μανατίδη, και θα πραγματοποιηθούν και ομιλίες αντιπεριφερειαρχών το επόμενο Σαββατοκύριακο κυρίως, όπου θα και όλες τις μέρες ακριβώς που θα είναι εδώ η έκθεση. Θα έχει έντονη παρουσία η Δυτική Μακεδονία. Άλλωστε, μας τα είπε εδώ στο Δελτίο Ειδήσεων ο Αντιπεριφερειάρχης Επιχειρηματικότητας, ο Νίκος Λυσαρίδης. Μιχάλη Αγραφιώτη, παρακολουθείς τις εξελίξεις. Εδώ είμαστε για να πούμε ό,τι νεότερο. Σε ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά, Κώστα. Καλή συνέχεια.